Η ενοχή είναι μία σχέση. Ένας δεσμός μεταξύ δύο τουλάχιστον προσώπων. Είναι μία σχέση από την οποία προκύπτουν δικαιώματα και υποχρεώσεις και που προϋποθέτει την ύπαρξη ενός δανειστή και ενός οφειλέτη. Η ενοχή είναι τρόπος παραγωγής δικαίου. Κάτια. Δούκα. Νικόλαος. Φωτεινή. Αλεξανδρούπολη. 6 Δεκάτου του 87. Νομική. Ναι, στο γραφείο της. Όχι, εκεί γνωριστήκαμε. Ο άντρας της... Δεν ξέρω. Όχι, να σας πω. Αλήθεια. Απλώς τους βρήκα. Άνοιξα την πόρτα και τους βρήκα. Δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω. Εγώ την άσκησή μου. Σήμερα το πρωί έφτασα στο γραφείο. Ιπποκράτους 25. Έφτασα γύρω στις 8:30 και άνοιξα. Σήμερα το πρωί έφτασα στο γραφείο. Ιπποκράτους 25. Έφτασα γύρω στις 8:30 και άνοιξα. Όπως κάθε μέρα ανοίγω, έχω κλειδιά. Φτιάχνω καφέ και η κυρία Τζιρή έρχεται κατά τις 9. Μου έδινε 300 ευρώ το μήνα. Ήρθε κατά τις 9. Εγώ έκανα πρώτα κάποια πράγματα στο γραφείο και μετά άρχισα να μπαίνω-βγαίνω. Αυτό που λένε εξωτερικές δουλειές. Ένας έλεγχος τίτλων στο υποθηκοφυλακείο, μια αγωγή, ένα απόγραφο, φωτοτυπίες. Όταν γύρισα η κυρία Τζιρή έλειπε. Ήταν εκεί ο Αλέξανδρος. Εγώ σχολάω στις 4. Εγώ σχολάω στις 4. Ο κύριος Τζιρής είναι ο Αλέξανδρος. Ήταν ένας εντυπωσιακός άνδρας και όταν με πλησίασε πρώτη φορά ένιωσα, ξέρετε, κολοκευμένη. Ο κύριος Τζιρής είναι ο Αλέξανδρος. Ήταν ένας εντυπωσιακός άνδρας. Ο Αλέξανδρος ήταν ένας εντυπωσιακός άνδρας. Και όταν με πλησίασε πρώτη φορά, ένιωσα, ξέρετε, κολακευμένη. Με τον Αλέξανδρο είχαμε σχέση ήδη από τον πρώτο μήνα που ήμουνα στο γραφείο. Σας είπα ότι του άρεσα, το είχα καταλάβει αυτό. Και θα μπορούσα να σας πω ότι μου άρεσε και εμένα. Όμως είναι μπερδεμένο. Φοβόμουν κιόλας. Τέλος πάντων, συνήθως έτσι γινόταν. Το μεσημέρι η κυρία Τζιρή πήγαινε για φαγητό στο κολονάκι και γύριζε μετά από μία μισή ώρα. Τότε συνήθως ερχόταν ο Αλέξανδρος και... Ήταν ρυψοκίνδυνο που καθόμασταν στο γραφείο, το ξέρω. Αλλά μάλλον αυτό του άρεσε. Δηλαδή, μάλλον και εμένα μου άρεσε. Έτσι έγινε και σήμερα. Μόνο που κάποια στιγμή μπήκε μέσα η κυρία Τζιρή και έγινε χαμός. Εγώ τρόμαξα και νομίζω ότι έπεσα στο πάτωμα. Δεν ξέρω αν με έριξε εκείνη αν έπεσα μόνο μου. Ο Αλέξανδρος προσπαθούσε να μας χωρίσει.
Αυτή ήταν από πάνω μου και με χτυπούσε. Χτυπούσε και τον Αλέξανδρο. Της έλεγε να φύγει για να ηρεμήσει, να συζητήσουν. Μου τράβηγε τα μαλλιά και με έβριζε. Τον έβριζε και εκείνον. Νομίζω ότι κάποια στιγμή τη χτύπησε. Τότε αυτή έγινε ακόμα πιο έξαλλη, αλλά έτσι μ' άφησε και γύρισε σε αυτόν. Εγώ μάζεψα τα πράγματά μου γρήγορα, αντίθηκα και έφυγα. Βγήκα έξω και ανέβηκα τη Σόλωνος. Περπάτησα για λίγο. Πήρα τηλέφωνο τη Λένα. Τη φίλη μου, μένει εκεί κοντά. Στη Νεάπολη, στην Αγίου Σιδώρου. Είμαστε φίλες από τη σχολή, από όταν ήρθα στην Αθήνα. Της είπα να περάσω το σπίτι της. Όχι, παλιότερα έμενε μόνη της. Τώρα μένει με το γάτο της. Είναι ένας γάτος που τον μάζεψε πριν λίγο καιρό απ' έξω. Μάλιστα τον ονομάσαμε για πλάκα τότε κύριο Τζιρί. Έκανα ένα μπάνιο, μου έκανε καλό αυτό, ηρέμησα. Όμως ναι, όταν βγήκα να ντυθώ, εκείνη την ώρα κατάλαβα πως έλειπε το σουτιέν μου. Είχα ξεχάσει το σουτιέν μου στο γραφείο. Θα ήταν χαζό, το ξέρω. Αλλά σκέφτηκα ότι θα είχαν φύγει. Και εγώ είχα ακόμα τα κλειδιά. Δεν ήθελα να τα αφήσω εκεί, σκέφτηκα δεν θα είναι και σωστό. Τι να σας πω. Έτσι τους βρήκα. Άνοιξα την πόρτα και τους βρήκα. Έκανα ένα μπάνιο. Μου έκανε καλό αυτό γιατί ηρέμησα. Όμως, ναι, όταν βγήκα να ντυθώ, εκείνη την ώρα κατάλαβα πως έλειπε το σουτιέν μου. Είχα ξεχάσει το σουτιέν μου στο γραφείο. Ήταν χαζό, το ξέρω. Όμως σκέφτηκα ότι θα είχαν φύγει. Και εγώ είχα ακόμα τα κλειδιά. Δεν ήθελα να το αφήσω εκεί, σκέφτηκα δεν θα είναι και σωστό. Έτσι τους βρήκα. Άνοιξα την πόρτα και τους βρήκα. Εκείνη στο πάτωμα και ο Αλέξανδρος στο γραφείο. Τι να σας πω. Ήταν χωρίς τα ρούχα τους, δηλαδή η κυρία Τζιρί ήταν σκισμένα. Και ο Αλέξανδρος, όπως τον άφησα. Πρώτα πήγα στην κυρία Τζιρί. Δεν ξέρω γιατί. Είδα που δεν ανέπνε και είχε αίματα στο πρόσωπό της. Τρόμαξα.
Δεν πήγα στον Αλέξανδρο, έκανα να φύγω. Σκέφτηκα που είναι νεκρή. Ότι μπορεί να κατηγορηθώ. Και πήρα εσάς. Δεν ξέρω τι άλλο να σας πω. Μήπως... να σας πω ότι εκτός από τον Αλέξανδρο μου τριβότανε και η κυρία Τζιρή. 300 ευρώ είναι αυτά. Μπορούσα να ζητήσετε κάτι παραπάνω. Μήπως να σας πω τα μεσημέρια τη βρίσκαμε και οι τρεις μαζί. Ότι αυτό τους άρεσε. Ότι τώρα τελευταία της ήρθε να με χτυπάει. Ότι ήθελα να με βλέπει με τον άντρα της. Και να θυμώνει και να με χτυπάει. Όχι, εντάξει, ας μην το παρατραβήξουμε. Αν σας πω όμως πως και αυτό θα μου φαινόταν λίγο και μικρό μπροστά στον διαρκή εξευθυλισμό του να είμαι μια υπάκουη υπάλληλος. Ο θερμοσύφωνας είναι έτοιμος, άμα θες να πεις. Είδες τον κύριο Τζιρή? Ναι. Τσακώθηκε. Είδες που είχε αίμα στα αυτή του? Κανένα έγκλημα δεν υπάρχει. Καμία ποινή δεν επιβάλλεται. Χωρίς νόμο. Δεν πρέπει να αργήσεις. Πού ήμασταν? Α, ναι.